Μίλησα με μια μαθήτρια τις προάλλες και είχε κολλήσει περίπου 1 μήνα στα κιλά της και μου είπε ότι τελικά βρήκε αυτό που τη βοηθάει να κρατηθεί και ότι είναι κάτι που έτρωγε και το κόψε και μετά σταμάτησε αυτό και έφτιαξε. Και τώρα δεν πεινάει και άρα μπορεί να συνεχίσει τη δίαιτα. Και προσπαθώ να της εξηγήσω ότι καλά είναι αυτά, καλά είναι τα tips, καλά είναι τα κολπάκια, καλά είναι να κόψεις ένα φαγητό, να φας το άλλο, να δεις πώς αντιδράει το σώμα σου, κουλουπού. Αλλά δεν γίνεται τώρα κάθε φορά εσύ, κούκλα μου, να κολλάς τα κιλά σου για εβδομάδες ή ακόμα και μήνες, μόνο και μόνο επειδή πεινάς παραπάνω. Δηλαδή, και εγώ λέω πώς να το κάνεις χωρίς πείνα και το ένα και το άλλο. Αλλά άμα πεινάς, δεν γίνεται απλά να φας, ξέρω εγώ. Γιατί απλά δεν θα τα καταφέρεις ποτέ. Αυτή είναι η αλήθεια. Γιατί συνέβη κάτι και σε έκανε να παχύνεις, το οποίο δεν είναι στη διάθεσή σου, στα χέρια σου. Δηλαδή, η Φιλανάδα έτυχε να μπει αυτό το πράγμα στη ζωή της, αυτό που έκανε, και έτυχε να το εντοπίσει μετά από 1 μήνα. Και αν την έπαιρνε 1 χρόνο να το εντοπίσει, και αν αύριο ξαναμπεί κάτι άλλο στη ζωή της, και προσπαθώ να της εξηγήσω ότι πρώτα παίρνεις μια απόφαση και μετά τιμάς αυτή την απόφαση εγκεφαλικά, παιδιά. Είναι εγκεφαλικά. Δηλαδή, αποφασίζεις να δεσμευτείς π.χ. σε έναν άνθρωπο για όλη τη ζωή. Δεν έχει να κάνει. Μπορεί, ρε φίλε, να πας μια μέρα κάπου, οι φίλοι μπορεί να πας κάπου και να έχει φουλ γυμνούς, γκόμενους και να σου τρίβονται. Και εσύ, αν είσαι όμως πιστός, είσαι πιστός, είσαι εγκεφαλικά πιστός. Δεν θα ενδώσεις. Προφανώς να προσέχεις, να κάνεις, να ράνεις. Να ρίξεις μία πριν βγεις από το σπίτι. Τι να πω τώρα. Δηλαδή, ναι, μεν στα tips, κολπάκια, ναι, μεν στα κολπάκια, αλλά και εγκεφαλικά πρέπει να δεσμευτούμε μια φορά για να τα καταφέρουμε. Δηλαδή, δεν γίνεται το ένα χωρίς το άλλο. Δεν γίνεται με τίποτα. Δεν γίνεται tips χωρίς εγκεφαλική δέσμευση. Εντάξει. Και βλέπω πολλοί από εσάς που δεν το βλέπετε σοβαρά. Δεν είστε αποφασισμένοι. Και έρχεστε σε μένα να ζητήσετε βοήθεια, αλλά αυτή η βοήθεια δεν θα έρθει. Γιατί η βοήθεια αυτή πρέπει να τη δώσεις στον εαυτό σου. Ο Σαράς σε βοηθήσει όταν εσύ το έχεις πάρει απόφαση και όταν εσύ εγκεφαλικά είσαι εκεί να δεσμευτείς, ταπεινά και όμορφα να κάνεις αυτό που θα σου πει ο δάσκαλος για να πετύχεις. Δεν γίνεται, αν εσύ δεν το έχεις πάρει απόφαση, εγώ πώς μπορώ να σε βοηθήσω, δεν μπορώ. Okay? Οπότε αυτό είναι λίγο τροφή για σκέψη. Τροφή για σκέψη. Και τώρα τελειώνει ο Γενάρης, θα κάνεις τι θα κάνεις.